Come all you good workers, good news to you I'll tell of how the good old Union has come in here to... Τα μέτρα που θα ανακοινώσω θα στοχεύσουν στην αδάπανη κάλυψη των κενών και θα σας παρακαλέσω και σας παρακαλώ από τώρα, όταν τα ακούσετε τις επόμενες μέρες, να τα στηρίξετε και να μην μου λέτε αν θα μπει τα γράμμα. Λεφτά, δεν έχω. Γι' αυτό είμαι σε συνεργασία με αρμόδιο υπουργό, όπου μπορώ να εξασφαλίσω συνδρομή προσωπικού χωρίς χρήματα, σε εθελοντική βάση. Και η προσωπική τους ασφάλεια να κινδυνεύει κάθε στιγμή από λίγα θρασίμια που ούτε η οικογένειά τους τους έδωσε αγωγή, ούτε η πολιτεία φρόντισε να τους διδάξει το πρώτο μάθημα δημοκρατίας, να σέβεσαι τους νόμους. Θέλουμε την νομιμότητα βεβαίως, στο βαθμό όμως που αυτή η νομιμότητα υπερασπίζεται το ελληνικό έθνος. Εάν χρειαστεί να υπερασπιστούμε το ελληνικό έθνος, θα κάνουμε ό,τι χρειαστεί.